ήθελα το Δήμαρχο κοντά μας να μας πει δύο λόγια. Θα σας ευχώ να περάσετε καλά. Καλή διασκέδαση. Καλησπέρα σε όλους και χρόνια πολλά. Το 1979, ολόκληρα 44 χρόνια από σήμερα, ξεκίνησαν αυτές εδώ οι εκδηλώσεις. Νέοι εκείνης της εποχής, συνομιλικοί μου περίπου, με ανησυχίες και ευαισθησίες, φοιτητές και άλλοι νέοι, σε κάθε περίπτωση πρωτοπόροι νέοι της περιοχής, ξεκίνησαν αυτά τα πολιτιστικά δρόμενα του Βασιλακίου. Το Βασιλάκι πριν 44 χρόνια